Με τη χάρη του Χριστού θα συνεχίσουμε το μάθημά μας από την Παλαιά Διαθήκη και ιδιαίτερα από τη Γένεση. Είμαστε σελίδα 15 και θα διαβάσουμε από το Ι-Θ κεφάλαιο του βιβλίου Γένεσης. Ι-Θ κεφάλαιο, είναι το 19 κεφάλαιο από το βιβλίο Γένεσης. Ι-Θ κεφάλαιο από το βιβλίο Γένεσης. Ήλθον δε οι δύο άγγελοι στα Σόδωμα το εσπέρας και κάθη το Λότ παρά την πύλην των Σοδόμων. Ιδών δε ο Λότ εσηκώθη συνάντηση αυτών και προσεκίνησεν επί πρόσωπον έως εδάφους. Και είπεν, ιδού κυρίοι μου εκκλίνατε παρακαλώ προς την οικίαν του δούλου σας και διανυκτερεύσατε και πλύνατε τους πόδας σας και σηκωθέντες προήθελετε υπάγει στην οδόν σας. Ιδέ είπον ουχή, αλλά εν την πλατεία θέλουμε διανυκτερεύσει, αφού δε εβίασεν αυτούς πολύ, εξέκλυναν προς αυτόν και εισήλθον εις την οικίαν αυτού και έκαμεν εις αυτούς, συμπόσιον και έψησε άζημα και έφαγον. Πριν δε κοιμηθώσουν οι άνδρες της πόλεως, οι άνδρες των Σοδόμων, περιεκύκλωσαν την οικία νέοι και γέροντες, άπας ο λαός ομού πανταχώθεν και έκραζον προς το Λότ και έλεγον προς αυτόν που είναι οι άνδρες εις ελθόντες προς έτη νύχτα, έκβαλε αυτούς προς ημάς για να γνωρίσομεν αυτούς. Εξήλθε δε ο Λότ προς αυτούς εις το παρόθυρον και έκλεισε την θύρανο πίσω αυτού και είπε «Μη αδελφοί μου, μη πράξετε τι ούτω κακόν, ιδού έχω δύο θυγατέρας ήτινες δεν εγνώρισαν άντρα, να σας φέρω λοιπόν αυτάς έξω και κάμε τις αυτάς όπως φανεί σε σας αρεστών. Μόνο εις τους άνδρας τούτους μην πράξετε μηδέν, επειδή δια τούτο εισήλθον υπό τη σκιάν της στέγης μου». Ιδέ είπον φύγε από εκεί και είπον ούτως ήλθε δια να παρικήσει, θέλει μη γίνει και κριτής, τώρα θέλουμε κακοποιήσει σε μάλλον παρά εκείνους. Και εβίαζαν τον άνθρωπο το Λότ καθ' υπερβολή και πλησίασαν δια να συντρίψωση την θύραν. Εκτείνος δε οι άνδρες τα σχήρας αυτών, έσυραν το Λότ προς εαυτούς στην οικία και έκλεισαν τη θύρα. Τους δε ανθρώπους τους όντας στη θύρα της οικίας, εκτύπησαν με αορασίαν από μικρού έως μεγάλου, ώστε απέκαμον ζητούνται στην θύραν. Και είπαν οι άνδρες προς τον Λότ, έχεις εδώ άλλον τεινά, γαμβρών ή ιούς ή θυγατέρες ή όντιν άλλον έχεις εν την πόλη, εξάγαγε αυτούς εκ του τόπου. Διότι εμείς καταστρέφουμε τον τόπον τούτον, επειδή η κραυγή αυτών εμεγάλινεν ενώπιον του Κυρίου και απέστειλεν ημάς ο Κύριος για να καταστρέψουμεν αυτόν. Εξήλθε λοιπόν ο Λότ και λάλησε προς τους γαμβρούς αυτού, τους μέλλοντας να λάβω στα στιγατέρας αυτού και είπε «Σηκώθητε, εξέλθετε εκ του τόπου τούτου διότι καταστρέφει ο Κύριος την πόλη». Αλλά εφάνει στους γαμβρούς αυτούς αστεϊζόμενος. Και όταν έγινε αυγή, εβίαζαν οι άγγελοι το Λότ λέγονται «Σηκώθητη, λάβε τη γυναίκα σου και τας δύο σου θυγατέρας τας ευρισκομένας εδώ, δια να μην συναπολεστείς και εσύ εν τη ανομία της πόλεως». Επειδή δε βράδυνεν, οι άνδρες πιάσανται στην χείραν αυτού και την χείραν της γυναικός αυτού και την χείραν των δύο θυγατέρων αυτού, διότι εσπλαχνίστη αυτόν ο Κύριος, εξήγαγον αυτόν και έθεσαν αυτόν έξω της πόλεως. Και ότε εξήγαγον αυτούς έξω, είπε ο Κύριος, «Διάσωσον τη ζωή σου, μη περιβλέψεις ο πίσω σου και μη σταθείς καθόλου την περίχωρον, διασώθη της το όρος, δια να μην απολεστείς». Και είπε ο Λότ προς αυτούς, «Μη παρακαλώ, Κύριε, ιδού ο δούλος σου έβρικε χάριν ενώπιόν σου και μεγάλυνα στο ελαιόν σου, το οποίον έκανες προς εμέ, φυλάτων τη ζωή μου. Αλλά εγώ δεν θέλω δυνηθεί να διασωθώ εις το όρος, μήπως με προσφθάσει το κακόν και αποθάνω. Ιδού παρακαλώ η πόλη σ' αυτήν υπλησίων, ώστε να καταφύγω εκεί και είναι μικρά. Εκεί παρακαλώ να διασωθώ, δεν είναι μικρά και θέλει ζήσει η ψυχή μου». Και είπε προς αυτόν ο Κύριος, «Ιδώ επίκουσά σου και στο πράγμα τούτο να μην καταστρέψω την πόλη περί της οποίας ελάλησες. Τάχυνον, διασώθητη εκεί, διότι δεν θέλω δυνηθεί να κάνω ουδέν έως σου φτάσεις εκεί». Δια τούτο εκάλεσε το όνομα της πόλεως Σιγόρ. Ο ήλιος ανέτειλε επί την γη, ότε ο Λότης ήλθε η Σιγόρ και έβρεξε ο Κύριος επί τα Σόδωμα και Γόμορα θείων και πυρ παρακυρίου εκ του ουρανού και κατέστρεψε τας πόλεις ταύτας και πάντα τα περίχωρα και πάντα στους κατοίκους των πόλεων και τα φυτά της γης. Αλλά η γυναίκα αυτή περιβλέψασα όπισθεν αυτού έγινε στήλη άλατος.
Ο δε Αβραάμ σηκωθήσε νωρίς το πρωί, ήλθεν στον τόπο όπου είχε σταθεί ενώπιον του Κυρίου και βλέψας επί τα Σόδωμα και Γόμερα και φόλην την γη της περιχώρου, είδε και ειδού ανέβαινε καπνός από της γης ως καπνός καμίνου. Ούτω λοιπόν, ότι ο Θεός κατέστρεψε τας πόλεις περιχώρου, ενεθυμήθη ο Θεός τον Αβραάμ και εξαπέστειλε τον Λότ εκ μέσου της καταστροφής, ότε κατέστρεφε τας πόλεις τα οποίας κατόκει ο Λότ. Ανέβηδε ο Λότ από Σιγόρ και κατόκισενε το όρι και με ταυτού οι δύο θυγατέρες αυτού, διότι εφοβήθη να κατοικήσει εν Σιγόρ και κατόκισενε εν Σπηλαίο αυτός και οι δύο θυγατέρες αυτού. Αμήν. Ο Λότ, ανυψιός του Αβραάμ, ο συμπορευόμενος του Αβραάμ, ο οποίος είχε υπάρχοντα πολλά ενώ ήταν μαζί και πορευόταν μαζί με τον Αβραάμ, αλλά δεν ήταν ποτέ ένα με τον Αβραάμ. Ποτέ δεν έγιναν ένα. Συμπορεύονταν, αλλά δεν έγιναν ποτέ ένα. Όχι γιατί ο Αβραάμ δεν ήθελε, αλλά γιατί ο Λότ είχε άλλο πνεύμα, άλλο χαρακτήρα, άλλο φρόνημα. Και έτσι όταν άρχισαν οι ποιμένες τους να τσακώνονται μεταξύ τους, αντί να τα βρουν, που είναι το πιο σημαντικό από όλα στη ζωή του ανθρώπου, κοίταξε, λέει ο Θεός, να φιλιωθείς με τον αντιδικό σου, γιατί κινδυνεύεις και εσύ, φιλιώθητε τουλάχιστον όσο εξαρτάται από σένα. Και ο Αβραάμ το προσπάθησε λέγοντας εάν εσύ πας από εκεί δεν είναι καλό να τσακωνόμαστε, εγώ θα πάω από εδώ, και αν εσύ πας από εδώ εγώ θα πάω από εκεί. Και ο Λότ δέχτηκε και εκμεταλλεύθηκε την προσφορά του Αβραάμ με το χειρότερο τρόπο, αδικώντας τελικά δηλαδή τον Αβραάμ, δηλαδή κοίταξε να δει πού είναι το πιο πλούσιο μέρος για να πάει να εγκατασταθεί και να πάρει αυτό το πιο πλούσιο τόπο της περιοχής. Βέβαια, δυστυχώς για αυτόν, ο πιο πλούσιος τόπος ήταν τα περίχωρα των Σοδόμων και των Γομόρων, όπου εκεί οι άνθρωποι ήσαν κακοί και αμαρτωλείς φόδρα ενώπιον του Θεού. Να μην πούμε την ιστορία ότι τον εχμαλώτησαν τα έθνη, ότι ο Αβραάμ τον ελευθέρωσε, αλλά τώρα ο Θεός επισκέφτηκε τον Αβραάμ, του δώσε μεγάλες υποσχέσεις, αλλά καθώς τον επισκέφτηκε με δύο αγγέλους, εστράφει προς τα Σόδωμα και τα Γόμορα, γιατί είδε και διεπίστωσε ότι έφτασε η αμαρτία στο πλήρες. Και μάλιστα έκανε κοινωνό των σχεδίων του ο Θεός τον Αβραάμ, λέγοντας «εγώ θα κρύψω ή δεν θα φανερώσω εξάπαντος ότι πρόκειται να κάνω στο δούλο μου τον Αβραάμ». Γιατί, όχι με προσωποληψία, γιατί ξέρω ότι θα διατάξει τους ιούς του, θα διατάξει τον οίκον του, θα διατάξει τον εαυτόν του και θα φυλάξουν όλοι πρώτον την οδόν του Κυρίου, ώστε να πράττουν τη δικαιοσύνη του Θεού και να πράττουν και κρίσιν και τη δικαιοσύνη ανάμεσα στους ανθρώπους, ώστε εγώ να επιφέρω τα καλύτερα στον Αβραάμ. Και ταυτόχρονα απέστειλε τους δύο αγγέλους να διαπιστώσουν την κατάσταση των Σοδόμων και των Γομορών, που ήταν τρομακτική βέβαια, η αμαρτία είχε φτάσει στο πλήρες. Τα Σόδωμα έγιναν συνώνυμα με την απόλυτη διαστροφή, με την απόλυτη διαστροφή του ανθρώπινου γένους, την παραφύση διαστροφή. Βέβαια δεν ξεκίνησαν από εκεί, και εδώ αδελφοί να δούμε πως περιγράφει ο Θεός, είναι πολύ σημαντικό, την αμαρτία των Σοδόμων, των ανθρώπων που κατοικούσαν. Αν θέλετε μαζί να το ανοίξουμε στη σελίδα 747, να δούμε γιατί έφτασαν μέχρι αυτού του σημείου οι κάτοικοι των Σοδόμων, που έγιναν το συνώνυμο της απόλυτης διαστροφής, αμαρτίας, ανομίας και ευδελίγματος. Διαβάζω λοιπόν από τη σελίδα 747, όταν ο προφήτης Ιζεκίηλ δια Πνεύματος Αγίου περιγράφει την αμαρτία, τη ζωή των Σοδόμων στο εδάφιο 49, λέγοντας «ιδού αυτή είναι η ανομία
απευθύνεται προς τον λαό Ισραήλ. Αυτή είναι η ανομία της αδελφής των Σοδόμων. Πρώτον, η περηφάνεια. Και γιατί υπερηφανεύτηκαν? Γιατί υπήρχε αφθονία, πλεισμονία άρτου, αφθονία υπαρχόντων, πλούσιο μέρος. Αυτά οδηγούν, όλα αυτά όπως θα τα διαβάσουμε ένα-ένα, στην απόλυτη διαστροφή. Αφθονία υπαρχόντων. Δεύτερον, αφθονία τριφυλότητος, απολαύσεων, γλέντια, κόμες, μέθες, που λέει τα έργα της Σαρκώνς, ο Λόγος του Θεού στην Καινή Διαθήκη. Αφθονία τριφυλότητος, δηλαδή απόλυτη εκχύληση της αμαρτίας ως προς την απόλαυση. Και των Σοδόμων και των Θυγατέρων, δηλαδή και τα παιδιά είχαν πέσει με τα μούτρα στην απόλαυση και οι κόρες στην απόλαυση της αμαρτίας. Επίσης, ασπλαχνία και ακαρδία, τον φτωχό και τον ενδεή κανένας δεν βοηθούσε. Ασπλαχνοί άνθρωποι, δεν είχανε ίχνος αγάπης μέσα τους. Ο Λόγος του Θεού λέει τις έσχατες μέρες η αγάπη των πολλών θα ψυχρατεί. Εδώ μιλάει για την απώλεια της αγάπης. Φτωχός και ενδεής δεν έβρισκε χάρη στα μάτια του, των πλουσίων αυτών ανθρώπων, και χάρη του πλούτου της περιοχής πήγε και ο Λότ εκεί. Άσπλαχνοι, άκαρδοι. Και εδώ πρέπει να προσέχουμε, αδελφοί αγαπητοί, τη δική μας τη ζωή και τα δικά μας χαρακτηριστικά. Γιατί ξέρουμε πού οδηγούν αυτά. Το ξαναλέω, η περηφάνεια, γιατί είμαι κάποιος, είμαι πλούσιος, είμαι σπουδαίος, έχω επιτυχίες, έχω κάνει, αυτό είναι η αρχή παντός κακού. Στη συνέχεια είναι ο πλούτος, η αφθονία των υπαρχόντων. Μετά η αφθονία των απολαύσεων. Μετά η ασπλαχνία, καμία ίχνος αγάπης, να μη σπλαχνίζεσαι ούτε το φτωχό που δεν έχει να φάει, ούτε τον ενδεή που δεν έχει τίποτα. Ενδεής είναι αυτός που δεν έχει τίποτα απολύτως. Θα λέγαμε ο άστεγος σήμερα. Και υψούντο, εδώ τώρα είναι πάρα πολύ σοβαρό, αυτοπροβολή, επίδειξη. Υψώνανε τον εαυτό τους, ποιος έχει πιο πολλά, ποιος είναι ο πιο μεγάλος, ποιος είναι ο πιο σπουδαίος. Μια ύψωση του εαυτού με πράγματα αμαρτίας και βδελιγμάτων. Υψούντο και έπλατον και έπρατον βδελιρά ενώπιόν. Και αυτό τους οδήγησε στο να πράττουν βδελιρά. Τι σημαίνει βδελιρά? Πράγματα τα οποία συχαίνεται ο Θεός. Βδελίγματα, ήταν γεμάτοι από βδελίγματα. Γι' αυτό και τους αφάνισε, λέει ο Ιζεκίλ. Είναι μια πορεία αυτή που τη ζούμε κάθε μέρα. Η πορεία της καταστροφής και που οδηγεί σε εκχύληση της αμαρτίας. Όταν δεν υπάρχει καθόλου φόβος Θεού. Έτσι λοιπόν οι δύο άγγελοι, απεσταλμένοι από το Θεό, ενώ ο Αβραάμ έμενε με το Θεό και προσπαθούσε να τον πείσει ότι δεν είναι καλό να αφανίσει τους δικαίους, έστω και λίγους, μέσα σε ένα πλήθος ανώμων, και ο Θεός το υποσχέθηκε, και βεβαίως ο Αβραάμ είχε στο νου του το Λότ, και ο Λότ, όπως είπαμε, είχε συγγένεια, είχε κόρες, είχε γυναίκα, είχε δούλους, είχε υπηρέτες, είχε υπαλλήλους. Ήταν πλούσιος άνθρωπος ο Λότ. Και πήγαν οι δύο άγγελοι εκεί και στάθηκαν στην πύλη των Σοδόμων, που ήταν το σπίτι και η κατοίκηση του Λότ. Ο Λότ σηκώθηκε στη συνάντησή τους, δεν κατάλαβε ότι είναι άγγελοι. Τους είδε διαφορετικούς και ξένους. Ήξερε τι πρόκειται να συμβούν σε αυτούς εάν μείνουν στην πλατεία, γι' αυτό και επειδή ήταν δίκαιος και βασανιζόταν κάθε μέρα η δικαία αυτού ψυχή από αυτά που άκουγε και από αυτά που έβλεπε, τους πλησίασε και τους λέει: «Λάτε σπίτι μου, να σας προφυλάξω». Αυτή ήταν η πρόθεσή του, να διανυκτερεύσετε και αύριο το πρωί φεύγετε. Αλλά οι άγγελοι, σαν άνθρωποι που εμφανίστηκαν στο Λότ και στα Σόδομα,
Είπαν όχι, θα διανυκτερεύσουμε στην πλατεία. Αυτός όμως τους εβίασε, μην γνωρίζοντας ότι είναι άγγελοι, και τους φιλοξένησε, επειδή η καρδιά του ήταν γεμάτη από τη φιλοξενία, μην γνωρίζοντας, επαναλαμβάνω, ότι είναι άγγελοι. Πριν όμως κοιμηθούνε, ο Λότ, αφού τους πρόσφερε συμπόσιο και έψησε άζημα και έφαγαν, πριν κοιμηθούνε, ξεσηκώθηκαν όλοι οι άντρες της πόλεως των Σοδόμων και περικύκλωσαν την οικία του Λότ, νέοι και γέροντες, όλος ο λαός πανταχώθεν, γεμάτοι από την επιθυμία της σάρκας. Όλοι. Φοβερό δεν είναι? Είδανε δύο νέους που κατά την άποψή τους ήταν ξεχωριστοί, που ήταν άντρες, και ξεσηκώθηκαν τα πάθη τους και οι επιθυμίες τους και πήγαν όλοι, ο ένας παρέσυρε τον άλλον, πήγαν για να εκφράσουν, για να εκδηλώσουν τα πάθη τους επάνω στους δύο αυτούς ανθρώπους. Φοβερή ήταν η κατάσταση αυτών των ανδρών εκεί στα Σόδωμα. Φοβερή. Και έκραζον προς το Λότ και έλεγαν, πού είναι αυτοί οι άντρες που εισήλθαν σε σένα τη νύχτα, βγάλ τους έξω για να τους γνωρίσουμε. Ο Λότ προσπάθησε να τους φροντίσει, να τους υπερασπιστεί. Βγήκε έξω και τους λέει, ακούτε, μία αδελφή μου έχει γίνει πια αδελφός των κατοίκων των Σοδόμων και των Γομόρων. Έχει έρθει σε στενή επαφή. Δηλαδή είναι φοβερή η απόφαση, και θα δούμε και τις συνέπειες της απόφασης του αυτής. Μία αδελφή μου, μην το κάνετε αυτό το κακό σε αυτούς τους δύο ανθώους ανθρώπους. Και έχει χάσει και τελείως την αξιοπρέπεια του ευσεβούς ανθρώπου. Πάρτε τις κόρες μου. Εδώ αρχίζει πραγματικά η καταστροφή του Λότ μέσα σε μια νύχτα. Θα τα χάσει όλα. Όλα. Δεν θα του μείνει τίποτα μέσα σε μια ημέρα, και θα σωθεί ως διαπυρός. Αυτή είναι η σωτηρία ως διαπυρός. Το έργο του θα καταστραφεί πλήρως. Γιατί οικοδομούσε με πλεονεξία, ήταν πλούσιος άνθρωπος εκεί, με πλεονεξία, χωρίς να λογαριάζει καθόλου το θέλημα του Θεού. Οικοδομούσε, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, με ξύλα, με χόρτα και με σκαλάμια. Μέσα σε μια μέρα θα τα χάσει όλα. Το πρώτο πράγμα που χάνει είναι η αξιοπρέπειά του. Πάρτε τις κόρες μου. Γιατί δεν αντέχει να δει η δικαία αυτού ψυχή αυτό που επρόκειτο να κάνουν οι άνδρες των Σοδόμων στους δύο αγγέλους που δεν γνώριζε ότι σαν άγγελοι. Και αυτοί αγρίεψαν πιο πολύ. Εσύ ήρθες εδώ πέρα πάρικος και θα μας κρίνεις? Τώρα θα σου πούμε τι θα κάνουμε. Τώρα θα δεις τι θα κάνουμε σε σένα. Και εβίαζον τον Λότ καθ' υπερβολήν και πλησίασαν να συντρίψουν τη θύρα. Δηλαδή ήρθε πια το τέλος του Λότ. Θάνατος. Γι' αυτό λέει η Γραφή, πλην ούτως μεν θέλει σωθεί ως διαπυρός. Είναι ο χαρακτηριστικός τύπος της σωτηρίας του ανθρώπου ως διαπυρός. Και οι άγγελοι, βλέποντας το κίνδυνο του Λότ, άνοιξαν την πόρτα, τον έβαλαν μέσα και επάταξαν με αορασία όλους τους άνδρες των Σοδόμων, ώστε όλη τη νύχτα γύριζαν γύρω-γύρω και δεν μπορούσαν να βρουν την πόρτα να τις σπάσουν για να μπουν μέσα, και έτσι σώθηκε εκείνη τη στιγμή ο Λότ. Και αμέσως αρχίζει τώρα το έργο του Θεού. Και είπαν οι άνδρες προς το Λότ, έχεις κανέναν άλλον πιστό εδώ? Ξαναλέω, μέγα αφεντικό, με συγγενείς, με φίλους, με υπαλλήλους, με δούλους, με συνεργάτες, πάμπλουτος άνθρωπος εκεί στα Σόδωμα και στα Γόμορα, όπως όλοι οι κάτοικοι της περιοχής, με αυθονία υπαρχόντων.
Βέβαια, αυτός δεν είχε πέσει στην αμαρτία, δεν είχε γίνει μέτοχος της αμαρτίας, αλλά είχε γίνει γείτονας της αμαρτίας, εγκαταλείποντας αυτό που ο Θεός του είχε χαρίσει να είναι μαζί με τον Αβραάμ. Έχεις άλλους εκτός από τις θυγατέρες σου και τη γυναίκα σου. Σήκω, έξελθε, γιατί ο Κύριος καταστρέφει την πόλη. Και σκέφτηκε μόνο, τους ήξερε όλους τους άλλους, ότι είχαν μολυνθεί από τα βδελίγματα της περιοχής, και σκέφτηκε μόνο τους γαμπρούς του. Και πήγε στους γαμπρούς του και τους λέει: «Λάτε γρήγορα, γιατί καταστρέφει ο Θεός τα Σόδωμα». Και είχε χάσει και την αξιοπιστία του. Δεν τον πιστέψανε. Δεν μπορούσαν να τον πιστέψουν. Έχασε την αξιοπρέπειά του, έχασε την αξιοπιστία του, έχασε και την καλή μαρτυρία του. Και όταν έγινε αυγή, οι άγγελοι με το ζόρι, για τη βράδυ, δεν ήθελε να φύγει. Δεν ήθελε να φύγει από τα υπάρχοντά του. Δεν ήθελε να φύγει από το σπίτι του. Ενώ ήξερε, πίστεψε ότι ο Θεός καταστρέφει τα Σόδωμα. Και δίσταζε πόσο δένεται ο άνθρωπος και πώς είναι δεμένος ο άνθρωπος να υπάρχοντά του, με το σπίτι του, με την αυλή του, με τον κήπο του, με το χωράφι του, με τα βόδια του, με το αυτοκίνητό του. Δένεται ο άνθρωπος. Ενώ ο Θεός τι μας θέλει? Να είμαστε ελεύθεροι δια του Ιησού Χριστού από όλα. Και αδερφοί αγαπητοί, είναι ο καιρός τέτοιος. Περιμένουμε ο Θεός να κάνει σωτηρία στους ανθρώπους, να δοξάσει το όνομά Του μέσα από την Εκκλησία σε όλα τα έθνη και να έρθει να μας παραλάβει. Δεν μας κρατάει τίποτα στη γη. Γι' αυτό και τι λέει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός? Λέει: «Κατ' εκείνη την ημέρα όποιος ευρεθεί επί του δώματος και τα σκεύη αυτού εν τη οικία, μην κατέβει να τα λάβει αυτά». Μην τον ενδιαφέρουν τα σκεύη. «Και όποιος ευρεθεί στον αγρό, να μην επιστρέψει δεμένος με τα υπάρχοντά του». Ο Θεός να μας ελευθερώσει από οτιδήποτε αγαπάμε και το οποίο στα μάτια του Θεού είναι είδωλο. Γιατί είναι ψεύτικο. «Και βράδυνε ο Λότ και το πιάσανε με το σόρι οι άγγελοι από τα χέρια και τη γυναίκα του και τις κόρες του», και λέει η Γραφή, «γιατί τον σπλαχνίστηκε ο Θεός και τον έβγαλαν έξω και τον άφησαν έξω από την πόλη». Μα με το ζόρι! Σκεφτείτε αδερφοί πως η καρδιά του ήταν δεμένη μέσα σε αυτή την απόλαυση των υπαρχόντων, την απόλαυση της ζωής. Δεν τον ένοιαζε πια η αμαρτία, τον ταλαιπωρούσε η αμαρτία, ταλαιπωρούσε τη δική αυτού ψυχή, αλλά ποτέ δεν σκέφτηκε να την εγκαταλείψει. Ήταν δεμένος με αυτά από τα οποία έπρεπε να ήταν ελεύθερος. Και όταν τον εξήγαγον έξω, τότε του μιλάει και ο Θεός. Τι αγαθός είναι ο Θεός! Ξέρετε όμως τι λέει στο τέλος? Τον έσωσε χάριν του Αβραάμ, του δούλου του, ο οποίος προσευχότανε και ενδιαφερότανε για τη σωτηρία του Λότ. Και του είπε ο Θεός: «Μη γυρίσεις πίσω να κοιτάξεις και μη σταθείς καθόλου την περίχωρον, σώσε τον εαυτό σου στο όρος», ανέβα στο όρος για να μην απολεστείς. Και εδώ να το τονίσω μια φορά ακόμη, στο όρος είναι η σωτηρία αδερφοί. Δεν είναι κάτω στην πεδιάδα, στο όρος του Κυρίου. Και ο Λότ είπε προς τον Κύριο: «Σε παρακαλώ Κύριέ μου», ακούτε τώρα τι ζητάει, «βρήκα χάρη ενώπιον σου, δεν θα μπορέσω να ανέβω στο όρος». Φοβερό, ε! Γι' αυτό άσε με να πάω σε αυτή τη μικρή πόλη τη Σιγόρεδο, δεν θα μπορέσω να ανέβω στο όρος. Και λέει ο Κύριος αγαθός: «Και αυτό το χατήρι στο έκανα. Δεν θα καταστρέψω τη Σιγόρ. Πήγαινε εκεί και θα σωθείς».
αλλά πρόσεψε μη γυρίσεις πίσω. Γιατί αν γυρίσεις πίσω δεν θα σωθείς. Αν γυρίσεις να κοιτάξεις. Εάν η καρδιά σου γυρίσει να κοιτάξει. Και ο Λότ και οι κόρες το φύγανε και δεν κοίταξαν. Η γυναίκα του όμως δεν άντεξε. Γιατί έβρεξε ο Θεός πυρ και θείον. Και κατέστρεψε μέσα σε μια νύχτα τα πάντα και την περιουσία του Λότ. Όλα. Δεν κατέστρεψε μόνο τα Σόδωμα και τα Γόμορα, και τους γείτονες. Όλα. Και ξαφνικά ο Λότ έμεινε χωρίς περιουσία και χωρίς τη γυναίκα του και χωρίς τους γαμπρούς του. Σώθηκαν ως διαπυρός μόνο οι κόρες του. Δεν είναι, αδερφοί, φοβερό? Μέσα σε μια νύχτα. Είναι αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού. Το έργο νεκάστου θα δοκιμαστεί διαπυρός. Ποιανού? Ολωνών μας. Ολωνών μας. Το έργο σου θα δοκιμαστεί. Και εκείνο που έχει σημασία είναι πώς το έχεις κτίσει. Πώς το έχεις κτίσει. Βεβαίως τι οικοδομείς, πού οικοδομείς, αλλά και πώς οικοδομείς. Τι υλικά χρησιμοποιείς. Τα υλικά του Λότ ήταν 100% ξύλα, καλάμια και χόρτα. Πλούσιο, μεγάλο, σπουδαίο, απόλαυση. Θα λέγαμε σήμερα είχε και αυτοκίνητα, είχε και σπίτια, είχε και 2-3 σπίτια και πήγαινε και από εδώ και πήγαινε και από εκεί και εξοχικό είχε, όλα τα είχε. Όλα τα είχε. Αλλά ήταν χτισμένα με ξύλα, με καλάμια και με χόρτα. Και ήρθε η στιγμή να δοκιμαστεί το έργο του. Και κατέστρεψε τα πάντα ο Κύριος. Και τους κατοίκους και τα φυτά. Η γυναίκα του Λότ έστρεψε προς τα πίσω. Και έμεινε στυλιάλατος. Τέλειωσε. Γι' αυτό και ο Κύριος μας φωνάζει, ενθυμίστε τη γυναίκα του Λότ, εσείς που είσαστε μακάριοι για αυτά που βλέπουν οι οφθαλμοί σας και που θα δουν οι οφθαλμοί σας και που η πρώτη Αποστολική Εκκλησία επεθύμησε να δει και δεν είδε. Τις ημέρες του Υιού του Ανθρώπου. Επεθύμησε η πρώτη Αποστολική Εκκλησία, αλλά δεν είδε. Οι οφθαλμοί σας είναι μακάριοι για αυτά που βλέπετε και θα δείτε, για αυτά που ακούτε και που θα ακούσετε. Αλλά ενθυμίστε τη γυναίκα του Λότ. Τι χαρακτηριστικό είχε η γυναίκα του Λότ? Συμφωνούσε με τα λάθη του Λότ και δεν μπόρεσε να ξεκολλήσει η καρδιά της από τα γήινα. Φοβερές οι συνέπειες των κακών αποφάσεων. Φοβερές οι συνέπειες. Δεν μένει τίποτα όρθιο. Και εντάξει, θα μου πεις, ο Λότ και τι με νοιάζει εμένα? Όχι, μας νοιάζει. Μας νοιάζει. Γιατί τώρα ζούμε τις ημέρες του Υιού του Ανθρώπου. Και λέει πάλι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, να το δω μέσα γραμμένο. Ομοίως καθώς έγινε τις ημέρες του Λότ, οι άνθρωποι έτρωγον, έπινον, ηγόραζον στα Σόδωμα, επόλουν, εφύτευον οικοδόμων, όλα τα κάνανε, όλοι. Ενύμφευον, ενυμφεύοντο, διαστροφή, αμαρτία. Διαστροφή δεν ήταν κάτι το παράξενο, ήταν κάτι το καθημερινό. Ζωώδης, κτηνώδης, δαιμονιώδης η ζωή τους. Πλήρης η βασιλεία του διαβόλου στην περιοχή εκείνη. Αλλά υπάρχει τέλος. Μέχρι
την ημέρα που ο Θεός έβγαλε το Λότ από τα Σόδομα. Έτρωγον, έπινον, αμάρταναν, δελήγματα, ό,τι θέλανε έκαναν. Απόλυτη ελευθερία, εκχύληση της αμαρτίας. Και νόμιζαν ότι αυτό θα συνεχίζεται πάπυρον. Και ο Λότ ούτε καν σκέφτηκε ότι αυτό θα σταματήσει. Δεν έκανε καμία προετοιμασία. Δεν κατάλαβε τίποτα. Μέχρι τη στιγμή που ήρθε ο Θεός, σπλαχνίστηκε το Λότ χάριν του Αβραάμ, τον έβγαλε με το ζόρι έξω και έβρεξε πύρκε θείων από ουρανού και προσέξτε, και απόλεσε άπαντας. Κανένας δεν έμεινε. Και όταν λέω κανένας δεν έμεινε, κανένας δεν έμεινε και από τη συγγένεια του Λότ. Κανένας δεν έμεινε και από τον οίκο του Λότ, από την οικογένεια του Λότ. Μόνο όσοι δέχτηκαν να τους βγάλει με το ζόρι, γιατί πίστεψαν οι άγγελοι, οι άλλοι αρνήθηκαν. Οι γαμπροί του είπαν, άτε μας τι λέει αυτός ο άνθρωπος τώρα. Άκου, καταστρέφει τα Σόδομα και τα Γόμορα. Και έτσι λέει ο κόσμος. Αστεία τώρα, έρχεται ο Κύριος. Τι είναι αυτά τώρα, πού ζούμε, τι πολύ, πολύ, είσαστε πολύ φανατικοί, πολύ, τι είσαστε εσείς. Και όμως, ο Λότ θα μπορούσε να διακρίνει τι, την εκχύληση της αμαρτίας. Ότι ο Θεός, όταν η αμαρτία φτάσει στο πλήρες, επεμβαίνει. Και επεμβαίνει στη ζωή ενός ανθρώπου όταν η αμαρτία φτάσει στο πλήρες. Γι' αυτό βλέπουμε καταστροφές ανθρώπων. Επεμβαίνει στην ζωή μιας οικογένειας όταν οι αμαρτίες φτάσουν στο πλήρες. Επεμβαίνει και στην ζωή ομάδας ανθρώπων όταν η αμαρτία φτάσει στο πλήρες. Κάποτε επενεύει στη ζωή όλης της ανθρωπότητας επί του Νόε, επί της εποχής του Νόε, τώρα επενεύει στην περιοχή μιας πόλης, μιας περιοχής μαζί με τα περίχωρα. Και δεν έπαψε ποτέ ο Θεός να επεμβαίνει. Και μάλιστα στον Αβακούμ το εξηγεί πάρα πολύ καλά. Ο Αβακούμ βλέπει την αμαρτία του λαού του και προσεύχεται, Κύριε, κάνε διόρθωση, κάνε διόρθωση. Διόρθωσέ τους, πώς πάνε στην αμαρτία, στην ειδωλολατρία, στην παράβαση, πώς καταντήσαν έτσι. Και στο τέλος απογοητεύτηκε, λέει, προσεύχομαι και δεν κάνεις τίποτα. Και έρχεται ο Θεός, τον επισκέφτηκε και του λέει, θα κάνω τώρα πράγμα που πατώς ακούοντος θα ηχήσουν αμφότερα τα ότα. Λέει, τι θα κάνεις, θα φέρω τους Χαλδαίους και θα καταστρέψουν το λαό. Και τα χάσε. Λέει, τι λες, Κύριε, εγώ σου λέω να τους σώσεις και εσύ λες να τους καταστρέψεις. Και συνεχίζει. Και θα φέρω το δούλο μου τον Αβουκούμ, θα φέρω τους δούλους μου τους Χαλδαίους να καταστρέψουν, να εξορίσουν και να εχμαλωτήσουν το λαό Ισραήλ. Αλλά στο τέλος και αυτοί οι Χαλδαίοι, τους οποίους εγώ χρησιμοποιούσα όπως κάποτε τους Ασσυρίους που τους είπε η ράβδος της οργής μου, θα υπερηφανευτούν και θα νομίζουν ότι αυτοί το κάνανε και κυριαρχήσανε παντού. Και όταν υπερηφανευτούν θα ξεπέσουν και θα νομίζουν ότι αυτοί τα καταφέρανε. Και όταν ξεπέσουν θα σηκώσω τους Πέρσες και τους Μίδους και θα τους καταστρέψω κι αυτούς. Το δούλο μου τον Κύρο, το δούλο μου το Δαρείο. Και άκουγε ο Αβακούμ. Αλλά όταν και αυτοί περάσει ο καιρός και πιστέψουν ότι δικό τους είναι το έργο, αυτοί το κάνανε με την ισχύ τους, με τη δύναμή τους και υπαρηφανευτούνε, θα σηκώσω τους Έλληνες, το Μεγάλο Έξοδο, και θα τους καταστρέψω κι αυτούς. Και τα χάσε ο Αβακούμ. Λέει, μα τι Θεός είσαι εσύ, Θεός καταστροφής. Από καταστροφή σε καταστροφή θα πηγαίνεις. Τι Θεός είσαι εσύ, εγώ ξέρω ότι ο Θεός είναι αγάπη.
Ο Θεός είναι εκτήρμον, ελεήμον, μακρόθυμος, σπλαχνικός. Εσύ ολοκαταστροφές λες. Γι' αυτό, λέει ο Αβακούμ, θα σταθώ στη σκοπιά μου και δεν θα φύγω μέχρι να έρθεις να μου μιλήσεις και να μου εξηγήσεις. Και χαίρεται ο Θεός όταν ο άνθρωπος ζητάει από το Θεό να του εξηγήσει. Αδελφοί μου, σας προτρέπω στο όνομα του Χριστού, όταν δεν καταλαβαίνετε κάτι, ζητήστε να σας το εξηγήσει ο Θεός. Με τα βεβαιότητος θα σας το εξηγήσει. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο, θα βρει τον τρόπο το Θεός. Και τον επισκέπτει ο Θεός τον Αβακούμ και του λέει, να σου εξηγήσω. Μέσα σε όλη αυτή την καταστροφή που βλέπεις. Και τώρα βλέπουμε καταστροφές. Βλέπουμε καταστροφές στον κόσμο και βλέπουμε και καταστροφές στις εκκλησίες. Μιλάμε για καταστροφές. Τσακωμούς, σακοκόρια τσακώνονται στις εκκλησίες. Κοκορομαχίες. Μία εκκλησία με την άλλη, μέσα στη μία εκκλησία ο ένας με τον άλλον, σε όλο τον κόσμο. Εγώ έχω την αλήθεια, εσύ έχεις την αλήθεια, ο άλλος έχει την αλήθεια, ούστα από εδώ, ούστα από εκεί, παλιό αιρετικέ, που είναι και τούτο και βρισίματα. Και σηκώνει κάποιους, τους υψώνει ο Θεός, υπερηφανεύονται, τους γκρεμίζει. Στην Ελλάδα ξεσήκωσε πρώτα στην αρχή τους Ευαγγελικούς, τους ύψωσε. Περηφανευτήκαν, τους γκρέμισε. Μετά ήρθε η Ελευθέρα Ευαγγελική Εκκλησία, τους ύψωσε. Περηφανευτήκαν, τους γκρέμισε. Μετά ήρθαμε εμείς, μας ύψωσε. Ο Θεός να μας φυλάει. Δεν είναι καλές μέρες. Είτε το θέλουμε, είτε το θέλουμε, αυτή είναι η αλήθεια. Ήρθανε το Πασόκ, το ύψωσε, τους γκρέμισε. Ήρθε η Νέα Δημοκρατία, τους ύψωσε, τους γκρέμισε. Έρχεται ο ένας, τον υψώνει, γκρεμίζεται. Τι συμβαίνει? Και λέει το μεγάλο μυστικό ο Θεός. Μέσα σε όλη αυτή την καταστροφή, ο δίκαιος θα ζήσει εκ της πίστεως αυτού. Δεν ασχολούμαι με το πλήθος, ασχολούμαι με έναν από τους δικαίους. Και ποιος είναι ο δίκαιος? Αυτός που δέχεται το Χριστό ταπεινά. Ταπεινά, αδερφοί μου. Δεν μπέζεται ο Θεός. Λίγο να υψωθείς, θα σε γκρεμίσει ο Θεός. Θα σε γκρεμίσει. Όλους μας που έχουμε υπερηφανευτεί, μας έχει γκρεμίσει ο Θεός και μετά έχει κάνει χάρη και μας έχει ανορθώσει πάλι. Γιατί? Πιο καθαρά δεν μπορεί να μας το πει ο Θεός. Εάν κάποιος νομίζει ότι είναι κάτι ενώ είναι μηδέν, ακούτε, μηδέν, εξαπατά τον εαυτό του. Γι' αυτό καθένας σας καυχάται στο έργο του. Και ποιο είναι το έργο του ανθρώπου ότι είναι μηδέν? Μηδέν! Ναι, αλλά αυτό που έχω κάνει δεν το έχεις κάνει εσύ. Βρήκες χάρη από το Θεό, ο Θεός το έχει κάνει. Μην το διεκδικείς. Αυτό που έχει γίνει δεν έχει γίνει από σένα, ο Θεός το έχει κάνει. Και έτσι μας οδηγεί ο Θεός μέσα από αυτή την αποκάλυψη της ταπείνωσης, ότι ο καυχόμενος μπορεί να καυχάται μόνο στον Κύριο. Ό,τι καλό έχουμε δεν είναι δικό μας. Ο Θεός μας το έχει χαρίσει. Να το εκτιμήσουμε, να τον δοξάσουμε, να τον ευχαριστήσουμε και να ταπεινωθούμε ακόμη πιο πολύ. Όχι με λόγια, αλλά με έργα και με αλήθεια. Τι σημαίνει αυτό? Είμαι μηδέν και το ξέρω. Το ξέρεις? Το ξέρεις? Είμαι μηδέν. Ξέρετε τι θα πει μηδέν? Μηδέν. Είχα καθηγητή στο γυμνάσιο που έλεγε, Κοροβέσεις, μα δεν. Και λέω, τι ωραία λέω τώρα. Αν και ήμουν καλός μαθητής, αλλά έτσι μου λέγε. Και τώρα το θυμάμαι. Μα δεν είσαι, αδερφέ.
Τίποτα. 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 Αμήν. Τίποτα. Σαν άνθρωπο, σαν οικογένεια, σαν εκκλησία, σαν και αν έχω κάτι, είναι η χάρη του Θεού, επειδή ξέρω ότι είμαι μηδέν και καυχαίμαι στο έργο μου που είναι μηδέν. Αυτή είναι η αλήθεια. Και έτσι λοιπόν λέει ο Αβακούμ, έλα σου πω το μυστικό. Μέσα σε όλη αυτή την καταστροφή που βιώνει το ανθρώπινο γένος πάντοτε, πολύ περισσότερο δε τώρα, τις έσχατες ημέρες, ο δίκαιος. Ποιος είναι ο δίκαιος? Υπάρχει δίκαιος άνθρωπος? Κανένας. Ποιος είναι ο δίκαιος? Αυτός που δέχτηκε κατά χάριν ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος είναι ο Χριστός, ο Κύριος του και ο Θεός του. Αμήν. Αυτός είναι. Έχουμε άλλη ελπίδα? Καμία. Υπάρχει άλλο πρόσωπο για μας? Κανένα. Τη ζωή μας την εξαρτήσαμε από ένα πρόσωπο που λέγεται Ιησούς ο Ναζωραίος, ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, του Ζώντος, και δεν υπάρχει κανένα άλλο πρόσωπο. Από Αυτόν ελπίζουμε, από Αυτόν περιμένουμε, Αυτόν πιστεύουμε, Αυτόν εμπιστευόμαστε, Αυτόν ακούμε, Αυτόν ακολουθούμε, Αυτόν δοξάζουμε, Αυτόν λατρεύουμε. Αυτός είναι τα πάντα για μας. Τότε είσαι δίκαιος. Αλλά και πάλι δεν φτάνει αυτό. Για να ζήσεις πρέπει να περπατάς διαπίστεως και όχι δια της όψεως. Δηλαδή πρέπει να περπατάς με το Λόγο του Θεού και με την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Δηλαδή δεν πρέπει να ζεις σαν δίκαιος μόνο κατά το Πνεύμα. Ιδιαιτέρως πρέπει να περπατάς κατά το Πνεύμα για να ζήσεις δίκαιε, δικαιωμένε με το αίμα του Χριστού. Και το άκουσε ο Αβακούμ και χάρηκε, κατάλαβε. Και εμείς σήμερα καταλάβαμε, αδελφοί, καταλάβαμε. Και επειδή κατάλαβε ο Αβακούμ, θέλω να το διαβάσω, και πάντοτε όταν είμαι μόνος μου κάθομαι και διαβάζω τα λόγια του Αβακούμ. Ακούτε τι λέει τώρα που το κατάλαβε. Και αν η σική δεν βλαστήσει, ούτε υπάρχει καρπός της στην άμπελο, και ο κόπος της ελαίας θα ματαιωθεί, οι αγροί δεν θα δώσουν τροφή, το πίμνιο θα εξολοθρευτεί από τις μάντρες και δεν θα υπάρχει βόδι στους στήλους, στους στάβλους, πλήρης η καταστροφή κι αν έρθει, εγώ που είμαι δίκαιος και περπατάω δια της πίστεως, θα χαίρομαι στον Κύριο. Θα έχω χαρά, θα έχω αγαλίαση. Δεν θα έχω κατήφια, δεν θα έχω θλίψη, δεν θα έχω κατάθλιψη. Θα εφραίνουμε στον Κύριο. Θα χαίρομαι στο Θεό της σωτηρίας μου, γιατί θα βρίσκω χάρη από το Θεό. Ο Κύριος θα είναι η δύναμή μου. Και ο Κύριος θα κάνει τους πόδας μου σαν των ελάφων και θα με κάνει να περπατάω σε υψηλούς τόπους. Γιατί? Γιατί είμαι δίκαιος και ζω διαπίστεως. Περπατώ κατά το Πνεύμα. Δεν με επηρεάζουν τα εξωτερικά, οι εξωτερικές καταστροφές και τα εξωτερικά γεγονότα. Εγώ ζω πού? Στην παρουσία του Θεού. Εγώ ζω πού? Στην αγκαλιά του Χριστού. Εγώ ζω πού? Στο έλεος του Θεού. Και αυτό είναι, αδερφοί αγαπητοί, για τις μέρες μας. Αυτό είναι που δεν σκέφτηκε ποτέ ο Λότ. Αυτό είναι που δεν σκέφτεται ποτέ ο κόσμος. Αυτό είναι που μας αποκαλύπτει και μας φωτίζει ο Θεός. Γι' αυτό όταν ο Λότ έφυγε και πήγε στη Σιγόρ που δεν την κατάστρεψε ο Θεός, δεν μπόρεσε να μείνει εκεί, νέβηκε στο όρος και λέει η Γραφή κάτι που είναι φοβερό. Ούτω λοιπόν, ότε ο Θεός κατέστρεψε τας πόλεις της περιχώρου, ενεθυμήθη ο Θεός τον Αβραάμ και εξαπέστειλε το Λότ εκ μέσου της καταστροφής, ότε κατέστρεφε τας πόλεις εις τας οποίας κατόκει ο Λότ.
ανέβηδε ο Λότ από Σιγόρ και κατόκισεν εν το όρι και μετ' αυτού οι δύο θεγατέρες αυτού, διότι εφοβήθη να κατοικήσει εν Σιγόρ και κατοίκησε πού? Εν Σπηλαίο αυτός και οι θυγατέρες αυτού. Πού κατάντησε να κατοικεί σε μια σπηλιά? Ποιος? Αυτός που απολάμβανε όλες τις απολαύσεις των Σοδόμων και των Περιχώρων σε μια σπηλιά. Αυτός και οι δύο κόρες του. Και έτσι ο Λότ έχασε την αξιοπρέπειά του, έχασε την αξιοπιστία του, έχασε τη γυναίκα του, έχασε τους γαμπρούς του, έχασε τους φίλους του, έχασε τους δούλους του, έχασε την περιουσία του, έχασε όλη την οικογένειά του, παραλίγο να σώσει, να χάσει τη σωτηρία του, αλλά βρήκε χάρη από το Θεό και σώθηκε ως διαπυρός. Αλλά και το χειρότερο απ' όλα, που θα δούμε την άλλη Δευτέρα, και ο καρπός του, καρπός τραγικός. Οι κόρες του τον μέθησαν, συμβρέθηκαν με τον πατέρα τους και γεννήθηκε ο Μωάβ και ο Βεναμί, δηλαδή οι Μωαβίτες και οι Αμμονίτες, που ήσαν λαοί άθλοι, ειδωλολατρικοί και δεν υπάρχουν σήμερα στην ιστορία. Δηλαδή, ο καρπός του Λότ κατακάηκε. Το έργο του Λότ κατακάηκε. Οι γυναίκες του πόρνευσαν με τον πατέρα τους. Ο μόνος που έμεινε ήταν ο Λότ ως διαπυρός που τον γράφει γραφή. Δεν αναφέρονται οι κόρες του μέσα? Ο Λότ σώθηκε ως διαπυρός. Και αυτό όλο ήταν αποτέλεσμα της απόφασής του. Ας σκεφτούμε για δύο λεφτά πώς θα ήταν η ζωή του Λότ αν δεν είχε φύγει ποτέ από τον Αβραάμ, από τον δρόμο του Θεού, από την πορεία του με το Θεό. Πώς θα ήτανε? Ένδοξος. Ένδοξος. Θα ήταν συμμέτοχος της κληρονομιάς και των επαγγελιών του Θεού προς τον Αβραάμ. Γι' αυτό, αδερφοί, είναι πολύ σημαντικό να παίρνουμε σωστές αποφάσεις και να οικοδομούμε πάνω στο Λόγο του Θεού, με χρυσάφι, με ασήμι και με λίθους πολυτίμους. Γιατί θα έρθει η φωτιά, θα δοκιμαστεί το έργο σου και θα μείνει λαμπρό, ένδοξο. Εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν.